Πριν ξεκινήσετε την εφαρμογή του Creative Lazour, εφόσον ο τοίχος σας είναι καινούριος, τρίβετε, στοκάρετε και ασταρώνετε με τα προβλεπόμενα υλικά της Alligator. Για οποιαδήποτε άλλη κατάσταση μπορεί να βρίσκεται ο τοίχος και χρειάζεστε πληροφορίες για την προετοιμασία του, μπορείτε να επικοινωνήσετε με κάποιο τεχνικό της εταιρείας μας. Ξεκινάμε λοιπόν τη διαδικασία εφαρμογής με το σατινέ πλαστικό Shade and Latex της Alligator. Στο πρώτο χέρι λοιπόν αραιώνουμε το Shade and Latex 10% με νερό. Αφού τελειώσετε το πρώτο χέρι, το αφήνετε να στεγνώσει τουλάχιστον 4 ώρες. Εν συνεχεία περνάτε το δεύτερο χέρι Shade and Latex με την ίδια αραίωση. Αφού τελειώσετε το δεύτερο χέρι Shade and Latex, αφήστε το να στεγνώσει 24 ώρες. Πριν ξεκινήσετε την εφαρμογή του Creative Lazour, αραιώστε το 20% με νερό και τις πολύ ζεστές μέρες προσθέστε 20% επιβραδυντή. Το Creative Lazour εφαρμόζεται με πολλά εργαλεία ανάλογα με το εφέ που θέλουμε να πετύχουμε. Για το συγκεκριμένο εφέ χρησιμοποιήστε λίο χαρτί. Στη διαδικασία εφαρμογής του Creative Lazour πρέπει να δουλεύετε γρήγορα, ειδικά αν δεν υπάρχει δεύτερο άτομο, γιατί το υλικό στεγνώνει γρήγορα και υπάρχει κίνδυνος να δημιουργηθούν ματήσεις. Εάν θέλετε να γίνει το εφέ πιο τρισδιάστατο, μετά 4 ώρες περάστε κι άλλο χέρι Creative Lazour, αφήνοντας λιγότερο υλικό στην επιφάνεια, χρησιμοποιώντας μόνο χαρτί αυτή τη φορά και όχι ρολό.